Λοιπόν, καλημέρα. Σήμερα ήρθα εξοπλισμένος, ναι, αλλά ξεχάσα το φαγό σπίτι. Άλλος πάντων, όταν λαλώ εξοπλισμένος, ήρθα για λουτσάκι. Κόβουν παράμαλλον 0,23 για πλάτη, για να μην μου κόβουν τεχνητά, δηλαδή να θέλω 40 με 50-60 ευρώ κάθε φορά. Ήπρα έναν παραμαλλάκι για pipes, 20 εκατοστά. Εδώ είναι η μισήνα μου, κανονικά το λίτερ παραμάλλα, που υποτίθεται πρέπει να μπει το τεχνητό, αλλά εγώ ήρθα και βάλα το παραμαλλάκι είναι έτοιμο, τούτο που βλέπετε, που όχι σιδερό, σειρματόσχηνο, ας το πούμε, και έχει ένα σουίπερ, βάλω το δαμιάντι του τεχνητού και κάτω έχει που μόνο του παραμάνα και βάλω το τεχνητό. Άρα μπορεί να πάει να φάει τούτο, να το ακάσει, να κάνει άστοχη επίθεση ή να φάει κεφάλι, δεν θα μου κόψει. Δεν θα χάσω το τεχνητό. Στο τεχνητό δεν μου χαλά την πλεύση. Πάμε παρά να χάσουμε τεχνητά. Τώρα να δούμε τόσο να το κάνουμε με το φως. Να βάλω το κινητό. Πάμε. Στην τσέπη. Να βάλω το flash του κινητού. Θα ξεκινήσω. Λοιπόν, ρυθμίζω το φρένα. Εντάξει. Τώρα... να δω που είναι. Εντάξει. Το πάμε. Λοιπόν, όπως ξαναείπα και σε προηγούμενα βίντεο μου, με αργή ανάκτηση σε μικρά χτυπηματάκια. Αν έχει δάμε κάποιον το πάει, να τα ενεργοποιήσω. Το άσχημο είναι ότι δεν έχω φαγό. Δεν πειράζει. Το πιάτο ρε. Ωπα ρε, λαβράκι είναι τούτο. Ωπα ρε, δεν μόνο τούτο. Έλα. Τούτο. Λαβράκι. Λαβράκι κυρία μου. Στο σίκο. Και σε αντιστρώθηκε. Λαβράκι. Να το μετρήσω. Sorry. Μείνε ρε, μόνο να το πάω να σε μετρήσω. Είναι 41 εκατοστά. Να σε αφήκω πίσω. Έτσι. Αλλά έχεις πολλά ωραία χρώματα. Έλα. Όχι έτσι. Να σε αφήκω πολλά.
Κάτι στο καλό. Λοιπόν, το ψάρεμα μου τώρα στα λίγο. Άλλαξα 3 διαφορετικά τεχνητά. Γιουράμεκι, σικ, γιουράμεκι, περιούκι. Σταμάτησα μετά, που εκεί 25 βολές σταμάτησα. Έκανα 10 λεπτό και ξανά βάλα σικ. Ακριβώς δάμε που έσυρ να φέρει, δάμε μπροστά μου στα 5-10 μέτρα, χτυπήσε μου το λαβράκι. Α, έπιανε. Όταν πρέπει να λουτσάκι. Ναι, αν δεν μ' αρέσει να μπορεί να πάει. Άρνε τώρα, κάνει και τρέξιμο. Τσουκου τσουκου τσουκ. Άντε ρε, τσουκου τσουκου τσουκ. Έλα, ζαργάνεις ρε. Ζαργάνεις ρε. Γιατί? Ζαργάνα ρε. Ζαργάνεις ρε. Σηκώστηκε που 50 μέτρα μακριά για να μην πετάει. Πρέπει να τζάμε ρε. Ui! Ui, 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 ui,